Είπε δε, άνθρωπος της είχε 2 ιούς, και είπεν ο νεότερος αυτόν το πατρί, «Πάτερ, δώσ' με το επιβάλλον μέρος της ουσίας, και διήλε αυτής των βίων». Και μετού πολλάς ημέρας συναγαγών άπαντα ο νεότερος Υιός απεδίμησεν εις χώραν μακράν, και εκεί διεσκόρπισεν την ουσίαν αυτού ζώνα σώτος. Δαπανίσαντος δε αυτού πάντα, εγένετο λιμός ισχυρός κατά την χώραν εκείνην, και αυτός ήρξα το υστερίστε. Και πορευθείς εκολύθη ενή των πολιτών της χώρας εκείνης, και έπεμψεν αυτόν εις τους αγρούς αυτού βόσκιν χείρους, και επεθύμη γεμίσε την κοιλίαν αυτού από τον κερατίον ονίστιον η χείρη, και ουδείς εδίδου αυτό. Εις αυτόν δε ελθόν, είπε, «Πόσοι μίσθοι του πατρός μου περισσεύουσιν άρτον, εγώ δε λιμώ απόλυμε. Αναστάς, πορεύομαι προς τον πατέραν μου και ερώ αυτό, Πάτερ, ήμαρτον εις των ουρανών και ενώπιον σου, ουκέτι μη άξιος κληθήνε Υιός σου, ποίησον με ως ένα των μισθείων σου». Και Αναστάς ήλθε προς τον πατέρα αυτού, έτι δε αυτού μακράν απέχοντος είδε αυτόν ο πατήρ αυτού, και εσπλαχνίσθη, και δραμών επέπεσεν επί των τράχυλων αυτού και κατεφίλησεν αυτόν. Είπε δε αυτό ο Υιός, «Πάτερ, ήμαρτον εις των ουρανών και ενώπιον σου, και ουκέτι μη άξιος κληθήνε Υιός σου». Είπε δε ο πατήρ προς τους δούλους αυτού, «Εξενέγκατε την στολήν την πρώτην και ενδύσατε αυτόν, και δώτε δακτύλιον εις την χείρα αυτού και υποδήματα εις τους πόδας, και ενέγκατε στον μόσχοντο συντευτόν θύσατε και φαγόντες εφρανθόμεν, ότι ούτως ο Υιός μου νεκρός και ανέζησε, και απολολός και ευρέθη, και ήρξαν το εφραίνεστε. Ήν δε ο Υιός αυτού ο πρεσβύτερος εν αγρό, και ως ερχόμενος ήγγισε τη οικία ήκουσε συμφωνίας και χωρών, και προσκαλεσάμενος ένα των παιδών επινθάνετο τι ή ταύτα. Ο δε είπεν αυτό, ότι ο αδελφός σου οίκη